Φίλοι μου χρυσοδύρες, γεια σας. Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο, ένα πολύ ωραίο βίντεο. Θα πω μόνο αλήθειες και αυτό που θα πω κρατήστε το. Έχει βρεθεί ένας μεγάλος θησαυρός από μια ιστορία που κρατάει αρκετές δεκαετίες. Η αξία του ξεπερνάει τα 160 εκατομμύρια. Βρέθηκε με έναν αναγνευτή μετάλλων που πήρε ο εγγονός από ένα κατάστημα. Και βρέθηκε αυτός ο θησαυρός. Τι γινότανε? Οι γονείς των παιδιών ψάχναν αυτό το θησαυρό γιατί οι γονείς τους ξέραν ότι είχαν χαθεί με ένα βίο τρόπο. Κανένας δεν ξέρει πώς πεθάνανε και πώς χαθήκανε. Όμως στο σπίτι υπήρχε μια συλλογή με χρυσά νομίσματα που βρέθηκαν, τα οποία τα ψάχνανε είτε στον κήπο είτε μέσα στο σπίτι. Τέτοια παραδείγματα έχουμε και στην Ελλάδα πάρα πολλά. Πολλοί έρχεστε στο κατάστημά μου και έχουμε κάνει ατελείωτες ώρες αυτή τη συζήτηση. Ότι ακούσατε από τον πατέρα σας, από τον παππού σας, ότι κάπου κρύφθηκαν χρυσές λίρες μέσα στο σπίτι. Είτε στην αυλή, είτε δεν ξέρετε πού. Είχε λεφτά και πέθανε με ένα βίο θάνατο, είτε από ένα έφραγμα, είτε από κάτι άλλο. Ή χάθηκε και δεν γύρισε ξανά. Οι λίρες σίγουρα είναι κάπου κρυμμένες μέσα στο οικόπεδο είτε στην αυλή, αν υπήρχαν. Και μπορεί να φαγώθηκαν και από τους ίδιους. Πάμε όμως να πούμε αυτό που έχει συνέβη σε αυτή την οικογένεια. Προτού αρκετές δεκαετίες πίσω υπήρχε αυτός ο θησαυρός, ο οποίος κρύφτηκε. Και μετά αυτοί οι άνθρωποι με έναν τρόπο χαθήκαν από τη ζωή. Τα παιδιά τους τον ψάχναν το θησαυρό, όμως δεν μπορούσαν να το βρούνε γιατί δεν ξέρανε που ήταν κρυμμένο. Ο έγγονος πήρε έναν αναγνευτή μετάλλων και αρχίνησε να την πιστεύει την ιστορία και έψαξε και διάβαζε καλά το έδαφος στο πεδίο και βρήκε αυτό το θησαυρό. Αξίας 160 εκατομμύρια όπως είπα. Μεγάλης αξίας, δεν υπάρχει τέτοιος μεγάλος θησαυρός εύκολα να βρεθεί από κάποιον πιτσιρικά. Πάμε όμως να πούμε τι γίνεται σήμερα σε πολλά σπίτια που ψάχνουν αυτούς τους θησαυρούς. Ακούσατε πάρα πολλούς ότι έρχονται κάποιοι Τούρκοι και βλέπουν το σπίτι σας και λένε ότι εκεί έχει λίρες. Μπορεί να έχει λίρες. Όμως τι πρέπει να κάνετε? Προτού να το πουλήσετε εσείς, πρέπει να το ψάξετε, γιατί αν το πουλήσετε, ο καινούργιος ο διοκτήτης θα τις βρει τις λίρες και δεν θα πει τίποτα. Ούτε στη Σοφία, ούτε στη Μαρία, ούτε στο Γιάννη, ούτε στο Γιώργο. Τι θέλω να πω? Αν ακούσετε μια ιστορία, καλά να το ψάξετε προτού να το πουλήσετε. Γιατί ο καινούργιος ο διοκτήτης, αν τις βρει τις λίρες, δεν είναι μαλάκας να βγει να πει: ξέρετε, παιδιά, βρήκα αυτές τις λίρες, ελάτε να σας δώσω και σας δεν θα σας δώσει τίποτα. Ή όταν θα βρείτε εσείς κάποιοι άλλοι λίρες από κάποιο, μπορεί χαλωνώντας ένα τουβάρι, μπορεί σκάβοντας τη γη, να φανεστεί ένας θησαυρός μπροστά σας, είτε με έναν αναγνευτή μετάλλων και χρυσού, τι πρέπει να κάνετε? Δεν θα πάτε να τα δηλώσετε στην αστυνομία, ούτε στο κράτος. Θα τα κάνετε δικά σας, γιατί αυτοί περιμένουν κάποιους χαζούς, να πεις εσύ ότι βρήκα, ξέρεις, μια κάσα λίρες, θα πας εκεί, θα τα φάει ο αστυνομικός με την οργάνωσή τους, το κράτος που είναι για αυτή τη δουλειά να τρώει λεφτά, δεν κάνεις κάποια παρανομία, δεν κλέβεις, δεν είσαι άνθρωπος που να δικαιολογηθεί σε κάποιους που δεν είναι δικοί σου. Μπορεί να πει στον πατέρα σου: βρήκα λίρες, και εκείνο να μην τον πει την αλήθεια, όλους μην τους πει την αλήθεια, γιατί εσύ τα βρήκες, γιατί όλοι θα πέσουν σαν κοράκια δίπλα σου, θα γίνουν σαρδέλες και κοιτάξουν να τις φάνε. Κρύψε σε 5 σημεία πάλι στο δικό σου το σπίτι, σε ένα χώρο που ξέρεις εσύ καλά, και όποιον εμπιστεύεσαι περισσότερο, σε εκείνο θα πεις. Εμπιστεύεσαι τον πατέρα σου, τη μάνα σου, τον αδελφό σου, όχι τη γυναίκα σου, όχι τους άλλους γύρω. Σε ανθρώπους που σε αγαπάνε αληθινά. Και το αντίστοιχο άμα τα βρει μια γυναίκα. Γιατί ο θησαυρός είναι μαγεία, τα χρήματα είναι πολλά, η αξία της λίρας έχει φτάσει σε 700 ευρώ και θα τις ξεπεράσει. Γι' αυτό θα έχετε το μυαλό σας τι κάνετε. Και δεν μπορεί να σε κάνει κανένας τίποτα. Γιατί αν βρεις χρήματα και αυτοί που είναι δίπλα σου και εσύ ο ίδιος θα ανέβεις πολλά επίπεδα, θα ανέβεις πολλές σκάλες, γιατί είναι τα χρήματα πάρα πολλά. Γιατί κανένας δεν κρύβει 10 λίρες, 20 λίρες. Αυτές είναι κάτι που έχουν από το γάμο, από τα βαφτίσια, τόσες. Αυτοί που είχαν θησαυρούς πραγματικούς και είναι κρυμμένες, θα είναι πάρα πολλές λίρες και θησαυροί. Τι πιστεύω εγώ, τι πρέπει να κάνετε εσείς όλοι?
να αγοράσετε έναν αναγνευτή μετάλλων, όχι από την εταιρεία Πολατίδης Group, γιατί η τεχνολογία και η τεχνοδοσία, τα εργαλεία θα σας κάνουν μάγκες, γιατί δεν μπορείς να μπεις μες στο σπίτι και να μπορείς να δεις που είναι οι λίρες. Αν έχεις αυτές τις ικανότητες, θα ήσουν θεός. Παίρνεις το μηχάνημα, ψάχνεις στα ντουβάρια, στην αυλή, στις γωνίες, στο τζάκι, κάπου θα τις βρεις. Σε βοηθάει πάρα πολύ. Χωρίς εργαλεία, κανένας δεν βρήκε λίρες. Οπότε, μπορεί να τα βρεις κολόφαρτος, να είσαι να χαλάσεις ένα ντουβάρι, να τα βρεις, τα είπα και πιο νωρίς. Καλά είναι πρωτού να το πουλήσεις, να το ψάξεις. Αν δεν το πουλήσεις, άστησε εκεί, θα τις βρουν τα εγγόνια σου, που θα το πουλήσουν τα παιδιά σου στο σπίτι, γιατί συνήθως όταν κρύβουμε λίρες και εγώ πάθω ένα έφραγμα, δεν θα ξέρει κανένας που είναι. Μπορώ να τους πω, έχω εδώ μέσα στο σπίτι λεφτά. Ή κάπου εγώ μπορώ να έχω 3 σπίτια. Σε ποιο σπίτι από όλα τα έχω αφήσει, ή στην επιχείρησή μου. Εγώ μιλάω σαν Πολατίδης τώρα. Και έτσι χάνονται αυτοί οι θησαυροί και δεν μπορούν να τους βρουν. Γιατί μην νομίζετε ότι θα είναι κάτι τεράστιο όσο είναι ένα αμάξι. Οι λίρες θα είναι σε ένα κουτάκι και θα είναι κρυμμένες. Ένα κουτί παίρνει, ένας δενεκές παίρνει 400 κιλά χρυσό. Έτσι να σου το πω λίγο ξεκάθαρα. Γιατί άμα χωράει 20 κιλά νερό, σε χρυσό χωράει 400 κιλά. Ένα που παίρνει 5 κιλά νερό έχει σε χρυσό 100 κιλά χρυσό. 100 κιλά μιλάμε πάνω από 10.000 λίρες, που η αξία τους ξεπερνάνε πάρα πολλά εκατομμύρια ευρώ. Έτσι να περνάμε κάποια μηνύματα, κάνουμε και διαφήμιση στα μηχανήματά μας γιατί θέλουμε να τα πουλήσουμε. Όμως εσείς μπορείτε να αγοράσετε και από άλλα καταστήματα. Η ιστορία που λέω είναι αληθινή. Θα παρακολουθήσετε το βίντεο για να δείτε περισσότερα, γιατί αυτό το βίντεο πραγματικά αξίζει τον κόπο να το δείτε, γιατί είναι αληθινή ιστορία. Βρέθηκε αυτός ο θησαυρός. Εμείς είμαστε χαρούμενοι όταν βρίσκεται ένας θησαυρός και κάνει χαρούμενους πολλούς ανθρώπους πάνω στη γη να είναι ευτυχισμένοι, γιατί χωρίς χρήματα κανένας τώρα πλέον δεν μπορεί να είναι ευτυχισμένος, γιατί υπάρχει μουρμούρα, υπάρχει γκρίνια. Οπότε καλά είναι να βρούμε ένα θησαυρό. Και εσείς που πάτε και παίζετε τζόκερ, λαχεία, κόλπα, καζίνα, πάρτε ένα αναγνευτή με 700 ευρώ, η τύχη σας θα ανοίξει, κάντε τις έρευνες εκεί που έχετε υποψίες και θα δείτε ότι θα ανακαλύψετε ένα καινούριο χόμπι με πάρα πολύ καλή οργάνωση. Μπορείς να βρεις το θησαυρό που ψάχνεις. Και αν δεν το βρεις, πιες τον καφέ σου, πιες τα τσίπουρά σου, κάνει την πλάκα σου, γιατί η ζωή θέλει γέλιο, χαρά. Παρακολουθήστε αυτό το βίντεο και τα λέμε σε λίγο. Ένας θησαυρός αξίας περίπου 160 εκατομμυρίων δολαρίων ανακαλύφθηκε μετά από 50 χρόνια που ήταν κρυμμένος στο υπέδαφος. Ο θησαυρός 15.000 σπάνιων νομισμάτων, κρυμμένος από τους Ναζί και χαμένος στην ιστορία για πάνω από μισό αιώνα, έχει ξαναβγεί στην επιφάνεια και η αξία του ξεπερνά τα 100 εκατομμύρια δολάρια ΗΠΑ. Με την ονομασία Traveler Collection, αυτή η εξαιρετική κρύπτη πρόκειται να ξαναγράψει την νομισματική ιστορία. Η συλλογή Traveler ξεκίνησε μετά το κράχ της Wall Street του 1929, όταν ένας Ευρωπαίος συλλέκτης και η σύζυγός του ξεκίνησαν ένα ταξίδι δεκαετιών στην Ευρώπη και την Αμερική. Αποστολή τους, να αποκτήσουν τα σπανιότερα και ιστορικά σημαντικότερα νομίσματα στη γη. Κάθε κομμάτι καταγράφηκε προσεκτικά, αφήνοντας πίσω του ένα σχολαστικό αρχείο προέλευσης. Αλλά καθώς ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος πλησίαζε και οι ναζιστικές δυνάμεις προχωρούσαν, ο συλλέκτης πήρε μια δραστική απόφαση. Αντί να διακινδυνεύσει να χάσει τη συλλογή, την έθαψε. Συσκευασμένο σε κουτιά πούρων και αλουμινένια δοχεία, ολόκληρος ο θησαυρός κρύφτηκε κάτω από τη γη και ο ίδιος ο άνθρωπος εξαφανίστηκε στην ιστορία. Πάνω από 5 δεκαετίες αργότερα, οι κληρονόμοι του συλλέκτη ανέκτησαν το θησαυρό και τον έφεραν στο φως της δημοσιότητας. Ο οίκος δημοπρασιών Numismatica Ars Classica ετοιμάζεται τώρα να τον αποκαλύψει, με την πρώτη πώληση να έχει προγραμματιστεί για τις 20 Μαΐου του 2025. Φίλοι μου, το βίντεο που παίξαμε είναι μια αληθινή ιστορία. Αν σας άρεσε το βίντεο, γραφτείτε στο κανάλι μας, στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube. Δεν πληρώνετε τίποτα, έτσι μας αφήνετε να κάνουμε βίντεο που να σας αρέσουν, να λέμε αληθινές ιστορίες. Πάντα ο Πολατίδης είναι πολύ μπροστά και στις ιστορίες και στους αναγνευτές μετάλλων, γιατί έχω αφιερώσει όλη τη ζωή μου. Έχω επενδύσει πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ ψάχνοντας για θησαυρούς. Μπορεί να βρέθηκα με πάρα πολλά χρήματα, με εργοστάσια, με ξενοδοχεία, με σπίτια, με μαγαζιά. Δεν είναι ένα κυνήγι κυνηγώντας ένα ψάρι
ή μία μπεκάτσα ή ένα κουνέλι δεν είναι κάτι που μπορείς να κυνηγάς για να κάνεις μόνο την κάβλα σου. Κυνηγάς κάτι να κάνεις τις τρέλες σου πραγματικότητα. Όταν βρίσκεις ένα θησαυρό, φτάνεις πολύ ψηλά. Από μένα, φίλοι μου, να έχουμε ένα καλό Πάσχα, να έχουμε πάνω απ' όλα υγεία, καλή Ανάσταση. Τα λέμε σε ένα νέο βίντεο. Γεια σας.